Για να τα πάρουμε. Πιο πριν είδα ότι μου έκαναν επίθεση. Πού είναι? Κάτσε να πάρω λίγα διαμαντάκια. Να δούμε την επίθεση όπου μου έκαναν. 10 γίγαντες και 8 τοξότριες. Σε ποιον πάνε να την πέσουν έτσι? Γερός στρατός, δεν λέω. Δεν λυγίζω όμως. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Στη συνέχεια, εδώ στο Τέντε Ντελοτέντε. Οι γίγαντες, όπως βλέπουμε, εξοντώθηκαν αμέσως. Δεν εκπλίζομαι με τέτοια άμυνα που έχω. Ω φίλε, κοίτα εδώ, τοξότριες, είναι φιστίκια. Κιόλας. Πολύ καλή ήταν αυτή η επίδεση. Μπράβο σας γιον μου, την έκανε, αλλά δεν είχε ελπίδες. Τώρα εγώ μαζεύω 800.000 για να αναβαθμίσω αυτό. Ενδιαφέρον. Τι άλλο να κάνω τώρα? Τι άλλο να κάνω?